Ο κύριος Λάμπρου είναι έτοιμος να ξεκινήσει το παιχνίδι της 10ης αγωνιστικής και το κάνει τώρα. Εγάλεο Ερμίζων Ιαννών. Μαυρομάτης Μιχαήλ για τον Δουκάκη. Δουκάκη στο μακρινό σουτ, το Μήτρου θα μπλοκάρει χωρίς κανένα πρόβλημα. Δουκάκης πλασαριστά για τον Κοντιζά. Κοντιζάς θα βγάλει την σέντρα, η κεφαλιά του Μιχαήλ λίγο πάνω από την εστία του Μήτρου στο 38. Κουμπούλης Μιχαήλ για τον Δουκάκη. Δουκάκης μακρινό σουτ πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Μήτρου στο 41. Κόρνερ τελικά. Δουκάκης εκτελεί, η μπάλα από το Μιχαήλ, out τελικά. Παίρνει μπάλα ύψος. Το γέμισμα, κεφαλιά του Παυλίδη και το 1-0. Ο Παυλίδης με κεφαλιά νικά τον Μήτρου στο 57 και κάνει το 1-0 μέσα σε έξαλλους πανηγυρισμούς. Ο Παυλίδης πήρε το rebound από το γέμισμα από τα αριστερά και με κεφαλιά ανοίγει το σκορ. Κάνει το 1-0. Ριγάκης εκτελεί το κόρνερ, απομακρύνεται η μπάλα τελικά πάνω στον Πλουσί. Θα κάνει το σουτ, Κουρεπίνης απομακρύνει με γροθιές πάνω στον Γκούργα. Μεγάλη ευκαιρία στο 63 για τον Ερμίζων Ιαννών.